Παιδιά, το ξέρω, είπα ότι θα κάνω κανένα βίντεο. Όμως λέω να κάνω ένα βίντεο. Είναι μικρή κάμερα τώρα. Δεν πειράζει. Ναι. Θα πάρω πολλά views. Ωραία, παιδιά. Αυτό είναι για τώρα. Μετά θα είναι καλύτερα. Ωραία. Παιδιά. Πάμε. Θα δείτε πρώτη φορά την αδερφή μου. Πού πήγε? Περιμένετε, τουαλέτα. Είναι... κάνει την ανάγκη της τώρα. Θα σας τη δείξω μετά, στο τέλος του βίντεο. Όμως τώρα θα δείτε πώς κάνω parkour. Δικό μου addiction. Ωραία. Δεν ξέρω να κάνω backflip, ούτε parkour, δεν ξέρω γιατί το λέω parkour αυτό. Ωραία, ελπίζω να με δείτε. Ναι, παιδιά, το ξέρω. Δεν είναι parkour αυτό. Εγώ το λέω parkour όμως. Δεν ξέρω γιατί. Και δεν ξέρω γιατί κουράστηκα. Ωραία. Τώρα εδώ λέω να κάνω house tour. Ωραία. Θα κάνουμε house tour. Ωραία. Περιμένετε. Αυτή εδώ είναι η πόρτα. Γιατί σας την είδα, δεν έχω ιδέα. Ωραία. Πάμε από εδώ. Καναπές, τσάκι, τραπέζι και άλλο τραπέζι. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Κουζίνα. Εδώ έχει αυτά. Δεν ξέρω γιατί σας το δείχνω. Εδώ μπάνιο νούμερο 1. Μπάνιο νούμερο 2 που είναι η αδερφή μου. Το καλύτερο δωμάτιο του κόσμου. Το χειρότερο δωμάτιο του κόσμου. Δωμάτιο μαμάς και μπαμπάς. Είναι λίγο... Ωραία. Αυτά. Εδώ μπαλκόνι. Εδώ μπαλκόνι πάει από εκεί. Εδώ είναι ο κήπος μου. Δεν ξέρω αν το βλέπετε καλά. Και δεν ξέρω αν το βλέπετε, αλλά όχι καλά επειδή έχει ήλιο. Πώς είναι έτσι, το ανοίγω αυτό. Συγγνώμη παιδιά που είναι έτσι, μόλις ξύπνησα. Τελικά είναι 3 η ώρα, τι λέω. Δεν ξύπνησα τώρα. Όμως δεν φτιάχνω τα μηνύματα μου όταν ξυπνάω, εντάξει. Καναπές νούμερο 3. Δεν ξέρω αν είναι καναπές αυτό, αλλά... Και έχει ένα μυστικό underground. Κάτσε. Εδώ κάτω. Και... Είμαι Εδώ έχει κάμερα νούμερο 1. Βασικά, μη κάμερα έχω. Ουι, με κεμπά. Φορτίζει τώρα, γι' αυτό πρέπει να βάλουμε ακόμα. Και δεν ξέρω ακόμα τι είναι αυτά, μα για την κάμερα για να κολλάει πάνω, δεν ξέρω. Αν έχετε κάμερα πάντως κάντε like και subscribe. Ή βασικά, τι λέω, άμα έχετε κάμερα πείτε μου τι είναι αυτά. Πάλι κάντε like και subscribe όμως. Πείτε μου τι είναι αυτά για την κάμερα. Ή αν είναι για την κάμερα, δεν ξέρω. Εκεί τα βρήκα εγώ. Τώρα, αντίο.